Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν δύο ομάδες. Εγώ θα τους πω παλιούς και νέους. Οι παλιοί, και αυτά τα βλέπουμε από επισκέψεις. Παλιοί απαξιούντες και νέοι απαξιούντες. Μάλιστα, μπορούμε να το πούμε έτσι, αλλά το θέμα είναι οι λόγοι. Πηγαίνεις να μιλήσεις με κάποιους πιο παλιούς, τι σου λένε, περιμένουμε μια ζωή την αλλαγή και δεν ήρθε. Όταν με ρωτήσεις εκείνον τον άνθρωπο τι ψηφίζει, γιατί ψήφιζε μια ζωή, θα σου πει το ίδιο κόμμα. Ψηφίσει την ίδια αλλαγή. Μάλιστα. Και τα ίδια άτομα. Και δυστυχώς δεν μπορεί να πηγαίνει από αυτόν τον φανατισμό, είναι το κόμμα μου, είναι λίγο πολύ θρησκεία, φτάνει στο άλλο άκρο που σου λέει όλοι είστε ίδιοι, ανεξαρτήτως αν βλέπουμε νέα άτομα πλέον, και χαίρομαι και βέβαια να δώσω τα συγχαρητήρια μου που δίνετε την ευκαιρία να έρχονται νέοι, γιατί ο μόνος τρόπος κατά την δική μου τουλάχιστον άποψη να γίνει αλλαγή είναι να γίνεται και φυσική αλλαγή της πολιτικής σκηνής. Λοιπόν, ξαφνικά απαξίουν τους πάντες, όλοι είναι ίδιοι και ούτε να μετακινηθεί εντός του κόμματος του ή να πάει σε έναν πιο συγγενικό κόμμα δεν δέχτηκε μια ζωή. Ναι, αλλά για να αποτυχάνουν τα νέα κόμματα ή οι νέοι άνθρωποι να απαγκιστρώσουν τους δεσμευμένους, έτσι όπως εσείς το περιγράψετε, με τα παλιά τους κόμματα ψηφοφόρους πολίτες, σημαίνει ότι είτε και αυτοί έχουν κάποια αδυναμία ως προς τούτο, ή δεν ξέρω, το σύστημα έχει αδυναμία και δεν ξέρω αν μπορεί να αλλάξει το σύστημα και πώς. Να αλλάξει, λοιπόν, δηλαδή φέρνουν ευθύνη τα κόμματα ή φέρνουν ευθύνη τα άτομα εντός των κομμάτων. Μιλάτε, απευθύνεστε τώρα... Εγώ να υποβάλλω τις ερωτήσεις, βέβαια, εγώ έχω απάντηση στο ερώτημα σας, αλλά θα ήταν καλύτερα εσείς να απαντήσετε. Σε τελευταία ανάλυση, αυτοί που ψηφίζουν τα κόμματα είναι αυτοί που έχουν την ευθύνη για αυτούς που εκλέγονται. Ναι, ακριβώς. Βολτέρος είπε ότι ο κάθε λαός έχει αυτή την ηγεσία που του αξίζει, διότι την επιλέγει. Μια πατρίδα, ένας τόπος δεν καταστρέφεται μόνο από την ηγεσία του, καταστρέφεται δυστυχώς και με τη συγκατάθεση του λαού του. Αυτό είναι μια πικρή αλήθεια και μόνο όταν το θέσεις με ειλικρίνεια σε προσωπικό επίπεδο με κάποιους το παραδέχονται. Λοιπόν, αλλά έχετε επιτυχία στην προσπάθεια σας και στην επικοινωνία σας με τους ανθρώπους ή με ψηφοφόρους τώρα που κατέχετε στους νέους, θα τους πείσετε για αυτά που λέτε? Ναι, όταν μιλήσεις με πιο παλιούς υπάρχει ανταπόκριση ότι ναι, να τους δώσουμε την ευκαιρία. Όταν μιλήσεις με μεταξύ συνεχίζοντας πάνω στους νέους, εκεί υπάρχει αδιαφορία και εκεί υπάρχει ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα. Ό,τι και να τους πεις στους νέους δεν ενδιαφέρονται. Αν τους πεις, ξέρετε, υπήρξε φανατισμός, εκεί ήταν το πρόβλημα, υπήρξε σπασιμότητα. Πρέπει να επιλέγετε, να ψηφίσετε σωστά, όχι βάσει ατομισμού. Όταν και αν εκλεγείτε αύριο, να ξέρετε πώς να συμπεριφερθείτε στους νέους για να αλλάξει αυτή η εικόνα την οποία αμφότερη περιγράφεται, όχι με ιδιαίτερα χαρμόσυνα χρώματα.